Επιτέλους, μετά από 6 ώρες ταξίδι, φτάσαμε στο νομό Θεσπρωτείας. Μπαίνουμε στο χωριό Βέλιανη. Και αυτό που παρατηρώ και με ξεκουράζει ιδιαίτερα είναι ψηλά πλατάνια, τρεχούμενα νερά και πλούσια βλάστηση. Η σημερινή Βέλιανη υφίσταται σαν οργανωμένη κοινωνία από το πρώτο ήμιση του 4ου π.Χ. αιώνα, κατά τους προσδιορισμούς και τις εκτιμήσεις των ειδικών. Είναι η αρχαία Ελαία που είχε ως κέντρο το σημερινό χωριό. Κατά την αρχαιότητα, στην περιοχή της Παραμυθιάς κατοικούσε το φύλο των Ελεατών Θεσπρωτών. Οι κάτοικοι αυτή της περιοχής, τον 4ο αιώνα π.Χ., ίδρυσαν μία οχυρωμένη πόλη στους πρόποδες των βουνών της Παραμυθιάς, πάνω σε έναν πλάτωμα έκτασης περίπου 110 στρεμμάτων. Το πλάτωμα αυτό το οχύρωσαν με ισχυρά τείχη, κατασκευασμένα κατά το πολυγωνικό σύστημα δόμησης, τα οποία σήμερα σώζονται σε ύψους περίπου 6 μέτρα. Η επικοινωνία της πόλης με τη γύρω περιοχή εξασφαλίζονταν από 2 μεγάλες πύλες, στις οποίες κατέληγαν μικρά μονοπάτια, φιδωτοί σημερινοί δρόμοι, στους οποίους έφταναν με κάρα και με ζώα οι κάτοικοι της πόλης. Στο εσωτερικό της πόλης έχουν ανασκαφεί ναοί και δημόσια κτίρια, η περιοχή της αρχαίας αγοράς και το αποκαλούμενο θέατρο της πόλης. Το χωριό μας έχει μια πολύ πλούσια ιστορία που χάνεται στα βάθη των αιώνων. Πέρα από αυτό, από τις αρχαιότητες που είναι διάσπαρτες στο χωριό, μπορεί κανείς να δει και ένα χωριό καταπράσινο, με νερά, και να απολαύσει την ομορφιά της φύσης. Παράλληλα, μπορεί με κέντρο το χωριό να διοργανώσει διάφορες επισκέψεις στα γύρω παράλια και στην γύρω περιοχή που συσχετίζεται με την ιστορία των περιοχών του Σουλίου, των χωριών του Σουλίου. Αυτό είναι το κεντρικό σημείο της Βέλιανης. Σε αυτό εδώ το χωριό δεν θα δείτε πολλά σπίτια, γιατί κυριαρχεί η φύση. Υπάρχει όμως ένα ξενοδοχείο που θα σας προσφέρει την ηρεμία που χρειάζεστε. Έρχεται κόσμος σε ορεινά μέρη να περάσει τις διακοπές του. Και τι είναι αυτό που αναζητάει εδώ, παρόλο που δεν υπάρχει θάλασσα? Το μέρος αποτελεί αφετηρία για πολλές διαδρομές. Είναι κοντά οι πηγές του Ακέρωτα και η Πάργα, η Γουμενίτσα μοιράζονται διαδρομές. Προτιμάει όλος να έρθει, να καθίσει, να μείνει εδώ σε ένα ορεινό μέρος, έχει και ησυχία για το καλοκαίρι, και να ξεκινήσει με το αυτοκίνητο να επισκεφτεί πολλά μέρη. Πόσα δωμάτια υπάρχουν και πόσο κοστίζει η διαμονή εδώ? Υπάρχουν 8 πλήρες επιπλωμένα διαμερίσματα, από τα οποία τα 5 είναι δίκλινα και τα 3 είναι τετράκλινα. Διαθέτουν όλες τις ανέσεις και φυσικά θέα το απέραντο πράσινο που υπάρχει στο χωριό. Επίσης υπάρχει ταβέρνα που μπορεί κάποιος να φάει, να πάρει το πρωινό του. Υπάρχουν και άλλες 2 ταβέρνες επίσης στο χωριό. Και η τιμή των δωματίων ανάλογα και με την τουριστική περίοδο
και ποιο δωμάτιο θέλει ο καθένας, ξεκινάνε από 30 ευρώ και μπορούν να φτάσουν 50 ευρώ.